μας θέμα και τον επόμενο καλεσμένο μας. Ένας μουσικός με ταλέντο αντάξιος των ευρωπαϊκών. Ένας αδιαφυσβήτητα μουσικός, ο οποίος πέραν από το ταλέντο και τις γνώσεις του, όντας πρωτοπόρος στη μουσική που έφτιαχνε, βρισκόταν πάντα μπροστά από τα μουσικά ρεύματα της εποχής του και μας προσέφερε τραγούδια σταθμούς. Θα το διαπιστώσετε και εσείς στη συνέχεια. Υπηρέτησε και εδώ στο Ραδιοφωνικό Ίδρυμα Κύπρου για αρκετά χρόνια και μάλιστα πρωτοστάτησε και στην αρχή και στο ξεκίνημα του τρίτου προγράμματος, όπου μέχρι και σήμερα είναι πρώτο στις καρδιές σας. Κυρίες και κύριοι, μας έρχεται σήμερα, αφού διένυσε μία διαδρομή από την Κύπρο μέχρι το Ηνωμένο Βασίλειο, διάφορες άλλες ευρωπαϊκές χώρες και πίσω, να καταλήγει στο χωριό Θελέτρα της όμορφης Πάφου, για να ξεκουραστεί και να ησυχάσει από όλα και από όλους μετά από τόσες δεκαετίες προσφοράς μουσικής. Ένας άνθρωπος ο οποίος γέμιζε τεράστιες δισκοθήκες εδώ στο νησί, όπως η Vips, αν την θυμάστε, και πολλές άλλες. Στο στούντιο μαζί μας είναι ο αγαπητός κύριος Κιμ Νικολάου, συνθέτης και μουσικός παραγωγός. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε, τέλος, αν τις θυμάστε. Εννοείς τις δισκοθήκες αν τις θυμάστε. Νομίζω ότι